Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις βέβαια πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και επίσης αν θα γράψεις τα σχόλιά σου, αν και αν θέλεις, εννοείται κάνεις εγγραφές σου έτσι, αλλά πάτησε και το hype, την έδειξη που λέει hype εκεί είναι στα σχόλια. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα για σήμερα. Για να δούμε ποιο είναι το ζήτημα που έχουμε σήμερα να αναλύσουμε. Για να δούμε. Με τον Άσο Πεντάκτηνων έχει να κάνει και λίγο με τα επαγγελματικά όλο αυτό. Με τα επαγγελματικά, αλλά εμείς εδώ είπαμε ότι κοιτάζουμε τα ερωτικά μας αυτά τα ανοίγματα περισσότερο, έτσι. Κοίταξε, αφορά μια ενέργεια πάρα πολύ σταθερή, μια καινούρια ευκαιρία. Τώρα και καινούρια γνωριμία θα μπορούσα να πω, αλλά και επανασύνδεση με καινούρια ευκαιρία θα μπορούσα να πω. Έχετε αλλάξει λίγο το σκεπτικό σας, τα βλέπετε λίγο διαφορετικά τα πράγματα τώρα. Για το παρελθόν σας δείχνει ότι με τα δύο πεντάκτηνα βρισκόσασταν σε κατάσταση δύο ατόμων, εσείς που ακούτε ή εσείς που ρωτάτε, να σου το πω καλύτερα. Τώρα πρέπει να πάρεις απόφαση για ποιο άτομο από τα δύο θα εστιάσεις. Αυτό βγαίνει δεύτερη φορά αυτή την εβδομάδα. Τέλος πάντων, βλέπω εδώ ότι είστε τρεις, αλλά περισσότερο από την πλευρά που εσείς που ρωτάτε. Ισχύει και για τους άλλους, δηλαδή να έχει βάλει το άτομο που σε ενδιαφέρει τρίτο άτομο στη ζωή του, αλλά ισχύει και για σένα, εσύ να έχεις βάλει τρίτο άτομο στη ζωή σου. Δείχνει λοιπόν με τον Άσο των Πεντάκτηνων και τα δύο τα πεντάκτηνα ταυτόχρονα ότι έχεις κάποιες επιλογές εδώ. Πρέπει να πάρεις όμως μια απόφαση, έτσι, με τον υπότη Ξυφών, ανάλογα βέβαια με αυτά που θέλεις, αλλά πρέπει να το κάνεις γρήγορα. Δεν σε παίρνει άλλο ο χρόνος, να σου το πω έτσι, πρέπει να αποφασίσεις οπωσδήποτε και με τον υπότη Ξυφών, όπως έλεγα, αν αποφασίσεις σύντομα θα οδηγηθεί σε επιτυχία. Εδώ λέει λοιπόν ότι πρέπει να σκεφτείς πάρα πολύ σοβαρά με τη λογική, να βάλεις τη λογική κάτω και να δεις ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση των τριών ατόμων που έλεγα και λίγο πριν. Για να δούμε. Με τον ακόλουθο πεντάκτηνο δείχνει ότι υπάρχει ένας ενθουσιασμός, κάποιος, εσείς δηλαδή ενθουσιαστήκατε με κάποια κατάσταση, γενικά σαν να μην φοβάστε κάτι και ανακαλύψατε ότι έχετε μία ενέργεια στο ότι ρε παιδί μου με μία νέα σχέση, με κάτι καινούριο στη ζωή σου, νιώθεις χαρά, ενθουσιάζεσαι και όλα αυτά, βλέπεις τις δυνατότητες που έχεις, τις περισσότερες και γίνεσαι και πιο εξωστρεφής. Τώρα αν δεν υπάρχει καθόλου τρίτο πρόσωπο, από τη δική σου τη μεριά, όπως σου είπα μπορεί να είναι από την άλλη πλευρά, από τους ανθρώπους που μας ενδιαφέρει, την άλλη πλευρά επίσης μπορεί να είναι μικρότερης ηλικίας επίσης. Και κάτι άλλο που λέει εδώ είναι ότι μπορεί να το γνώρισες αυτό το άτομο σε μια φάση που ήσουν σε μια στασιμότητα και τώρα είσαι στη φάση που θέλεις χαρά στη ζωή σου. Με τους 9 ράβδους η αλήθεια είναι ότι έχεις κουραστεί πάρα πολύ. Δοκιμάστηκαν πάρα πολύ τα όρια σου και οι αντοχές σου όλο αυτό το χρονικό διάστημα και τελικά βλέπουμε εδώ ότι είσαι σε μια τελική κατάσταση για να αλλάξει η ζωή σου. 9 ράβδι. Ναι, ακριβώς αυτό. Τώρα είναι η στιγμή. Με τον υπότη Ξυφών
Ποιος ήταν, υπότης νερού ήταν. Τέλος πάντων, τώρα με τον υπότη Ξυφών βγαίνει ότι ήρθε η ώρα αυτή τη στιγμή να πάρεις αποφάσεις σύμφωνα με τις φιλοδοξίες που έχεις και όπως σου λέω να σκεφτείς και κομματάκι γρήγορα. Με την κάρτα της δύναμης εδώ έχεις τη δύναμη να πετύχεις όποιο όνειρό σου θέλεις να κάνεις πραγματικότητα, γιατί λέει πρέπει να φύγεις από την στασιμότητα οπωσδήποτε. Άρα μας μιλάει για μια ζωή τα τελευταία 15-17 χρόνια να είναι κάπως στάσιμη, να μην κινείται τίποτα, να μην αλλάζουν πράγματα στη ζωή σου τέλος πάντων και να θυματοποιείς τον εαυτό σου. Στο τώρα πάμε να δούμε τι γίνεται. Ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει με τα δύο κύπελα σου λέει ότι δεν πρέπει να σταματήσεις να παλεύεις για τις σχέσεις. Θέλει λοιπόν αυτός ο τύπος ή η τύπισσα να παλέψεις για αυτόν ή για αυτήν και λέει ότι σε αγαπάει πραγματικά, έχει βαθιά συναισθήματα και έχετε και βαθιά σύνδεση μεταξύ σας. Με τα 5 πεντάκτηνα δείχνει πραγματικά ότι έχει ένα πολύ σοβαρό οικονομικό ζήτημα να λύσει αυτή τη στιγμή και κάπως δεν μπορεί να βρει λύσεις αυτός ο άνθρωπος, δεν μπορεί να βρει λύσεις και τι κάνει, μένει μόνος του ή μόνη της προσπαθώντας να βρει λύσεις. Είναι κομματάκι δύσκολο βέβαια έτσι, αλλά στο τέλος θα βρει. 6 πεντάκτηνα, ναι, από τα 5 πεντάκτηνα πάμε στα 6 που σημαίνει και θα δεχτεί μια βοήθεια αυτό το άτομο, αλλά η μεγαλύτερη βοήθεια που δέχεται είναι για την δική σας σχέση. Ζητάει βοήθεια κάποιος να επέμβει ώστε να μοιραστείτε εσείς την αγάπη σας, να σας φέρει κοντά κατά κάποιον τρόπο, να ενωθείτε, επανασύνδεση 6 πεντάκτηνα, γιατί λέει αυτό θα είναι το δίκαιο, θέλει να σε δικαιώσει και γιατί λέει σε πρόδωσε με πάρα πολύ άσχημο τρόπο με 10 ξύφη, με πισόπλατες μαχαιριές. Περνάει όμως και τη δική του κρίση αυτό το άτομο, έτσι να ξέρεις, αυτή τη στιγμή περνάει μια πάρα πολύ βαθιά κρίση για αυτά όλα που έχει κάνει. Προσπαθεί να βγει από ένα τούνελ που έχει μπλεχτεί, μια κατάσταση σαν γαϊτανάκι υπάρχει εδώ πέρα τώρα στη ζωή του, προσπαθεί να ξεφύγει από μια κατάσταση, μπερδεύεται σε μια άλλη κατάσταση. Γενικά δείχνει ότι είναι ένα άτομο που έχει κάνει μόνο λάθος επιλογές στη ζωή του, η ζωή της και αυτή τη στιγμή προσπαθεί να ξεφύγει από αυτές τις λάθος επιλογές. Ψάχνει τον τρόπο, είναι σημαντικό που ψάχνει τον τρόπο. Και επίσης για πάρα πολλούς μήνες, αυτά που σου λέω βγαίνουν, σου λέω πάρα πολύ έντονα τώρα τελευταία. Για πάρα πολλούς μήνες λοιπόν αυτός ο τύπος ή η τύπισσα βρισκόταν σε μια αναποφασιστικότητα, ψάχνοντας να βρει τον τρόπο να ξεκλειδώσει η ενέργειά του από εκεί που βρίσκεται για να καταφέρει να έρθει κοντά σου. Για να δούμε για το μέλλον τι λέει. 8 ράβδι, καρμική σχέση φυσικά. Το οχτάρι είναι το άπειρο, έχεις βγάλει 2 οχτάρια. Δεν ξέρω αν και οι δυο σας θα έχετε σαν αριθμό μοναδικό όταν βάλετε την ημερομηνία γέννησή σας το 8. Εγώ παράδειγμα βγαίνει σε 8. Τελειώνει σε 8. Και δεν ξέρω αν το έχετε και εσείς αυτό. Είστε σε μία φάση τέλος πάντων που δείχνει ότι, ότι θα κάνει μία κίνηση παντελώς ξαφνικά αυτός ο άνθρωπος για να έρθει κοντά σου, πάρα πολύ ξαφνικά και τι έλεγα, και θα αγχωθείς πάρα πολύ. Το θέμα μας είναι ότι εμείς το περιμένουμε, δηλαδή εσύ λογικά πρέπει να το περιμένεις το ρόλο αυτό. 8 ράβδι έχουν να κάνουμε ένα τοξότη με τον άσο ξυφών. Ωραία, βγαίνει πάντα τελευταίο ότι θα υποθούν και πολλές αλήθειες μέσα από όλα αυτά και εμείς αυτό θέλουμε. Τι σημαίνει να υποθούν αλήθειες? Σημαίνει ότι εδώ όταν έφυγε αυτό το άτομο δεν είπε τον πραγματικό λόγο, μήπως και δεν είπε και καθόλου λόγο, είναι και αυτό παίζει. Δεν ξέρω αν φοράει κάποιο βραχιόλι στα χέρια του ή κάποιο δαχτυλίδι αυτό το άτομο,
ειδικά σε αυτό το δάχτυλο, σε αυτό εδώ. Σε αυτό εδώ. Και κάποιο βραχιόλι ή που να σε έλεγε πριγκίπισσά του ή βασίλισσά του και τέτοια, αν χρησιμοποιούσε αυτό σε έλεγε με αυτό το όνομα. Λοιπόν, και με τον άσο των Ξυφών, τα οράματα αυτού του ανθρώπου έχουν να κάνουν μόνο με σένα και τις αλήθειες πια. 2 ξύφοι, άσος Ξυφών, 2 ξύφοι. Με τα 2 ξύφοι πραγματικά πρέπει να πάρει τις αποφάσεις, ούτως ή άλλως αυτό λέμε τόσο καιρό. Έχει κανένα μήνα τώρα που βρίσκεται σε μεγάλη διαμάχη μέσα του, άρα βρίσκεται κάπου μακριά σου και βρίσκεται, όπως λέγαμε και πριν, σε σύγχυση και εκεί που είναι θέλει να φύγει από εκεί που βρίσκεται και τα ζυγίζει τα πράγματα. Γι' αυτό είπα ότι και εσύ λίγο πρέπει να τα ζυγίσεις με λογική και αυτό το άτομο. Αυτό είναι τώρα, ότι τα ζυγίζει, τα ξαναζυγίζει και πώς το λένε, και πίσω μπρος, 8 κύπελα, μια ανασφάλεια. Δεν μπορεί να εγκαταλείψει κάτι που υπάρχει στη ζωή του. Δεν ξέρω αν είναι ένα παιδί, γιατί συνήθως έτσι γίνεται, μία μητέρα αν έχει που τον εγκλωβίζει πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο. Γενικά υπάρχει μία δέσμευση επάνω του που δεν μπορεί να την εγκαταλείψει και κάπως δειλιάζει για να το κάνει. Όμως με την κάρτα της δικαιοσύνης, εσείς επειδή έχετε αδικηθεί και πρέπει το σύμπαν να σας δικαιώσει, το σύμπαν είστε εσείς, είναι αυτό το άτομο. Γενικά είστε σε μια τέτοια κατάσταση τώρα που έχετε ευχηθεί να γίνει μια δικαίωση, να έρθει μια δικαίωση. Ζητήσατε από τον νόμο του σύμπαντος να βάλει το κάρμα σε μία σειρά. Έχετε πληρώσει κάρμα. Έχετε πληρώσει κάρμα με τα 7 κύπελα και με τον κρεμασμένο και με τα 7 κύπελα. Το μυαλό σας κόντεψε να τρελαθεί για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Αυτό είναι και λίγο κάρμα. Υπήρχε μια αιτία εδώ για να γίνουν όλα αυτά, άρα η αιτία μπορεί να είναι τα τρίτα πρόσωπα που είπα εγώ στην αρχή, ότι είστε εσείς τρίτα πρόσωπα, ότι έχετε βάλει τρίτο πρόσωπο. Επίσης κάποιος εδώ δεν φταίει για να πληρώνει όλη αυτή την ιστορία, δηλαδή εδώ την πλήρωσε και άτομο που δεν φταίει και γενικότερα είστε σε μια κατάσταση που θα πρέπει να γίνετε λίγο υπόλογοι για το ποιος, τι και γιατί. Κάποιες συνέπειες τις πληρώνατε μέχρι τώρα. 2 κύπελα, 2 πεντάκτηνα. Προσπαθεί αυτό το άτομο, αν ειδικά αν είναι εγώκερος και ή καρκίνος, προσπαθεί να δει τις επιλογές αυτή τη στιγμή, όπως είπα και λίγο πριν, τα ζυγίζει από εδώ, τα ζυγίζει από εκεί. Απ' την άλλη όμως σου λέει ότι αν παλεύεις για μένα μη σταματάς. Η ζωή μου ήταν μία περιπέτεια ή θέλω να τη ζω ως περιπέτεια, αλλά ενθουσιάζομαι με την ιδέα ότι ανακαλύπτω ότι είσαι για μένα το άλλο μου μισό και τις άπειρες δυνατότητες που έχει αυτή η σχέση, αυτή η επανασύνδεση στην ουσία. Έτσι λοιπόν 2 κύπελα επανασύνδεση, 6 πεντάκτηνα επανασύνδεση. Έχουμε αυτήν την ιστορία και με τα 10 ξύφη φεύγει ένα τεράστιο βάρος από πάνω σου, τεράστιο. Ένα βάρος από το οποίο λίγο ακόμα να καθότανε, δεν νομίζω να το άντεχες. Βέβαια δείχνει για κάποιους ότι ίσως έχετε καταρρεύσει. Ξέρεις, περισσότερο κουραστήκατε τις προδοσίες, δηλαδή λες έλα ρε εσύ, εντάξει φτάνει, όλοι προδίδετε, βρίσκετε πάνω μου σε ένα σαμάρι και βαράτε, κατάλαβες. Και έχετε βρεθεί και σε απόγνωση και όλα αυτά και λέτε κάτσε, δεν γίνεται όλο αυτό να το πληρώνω, δεν γίνεται. Το έχετε αναφέρει πάρα πολλές φορές αυτό, έχετε δίκιο, έχετε απόλυτο δίκιο. Μάλιστα, θα πάω να κάνω κάτι σαν επιβεβαίωση από πάνω, με άλλη τράπουλα, ίδιας ενέργειας. Πάμε να κάνουμε λίγο μια επιβεβαίωση, να δούμε τι γίνεται. Είναι σαν να έχω βάλει το άτομο που μας ενδιαφέρει από κάτω και εμάς που ρωτάμε από πάνω. Λοιπόν, με τον ακόλουθο το ράδο μας λέει αυτό το άτομο ότι στο παρελθόν λειτουργήσε
σαν να το είχε δει σαν περιπέτεια όλο το δικό σας. Λάθος, αλλά αυτό μας λέει. Και λέει ότι δεν φοβόμουν τίποτα, δεν έβλεπα τίποτα μπροστά μου κτλ. Τώρα απαντάς εσύ ότι εγώ θέλω να κάνω μια καινούρια αρχή, διαλογίζομαι, προσεύχομαι, είμαι συγκεντρωμένος στις δυνατότητες και κάνω οράματα τα οποία πιστεύω ότι θα γίνουν πραγματικότητα. Με τους 9 ράβδους αυτό το άτομο λοιπόν φοβάται ότι δοκίμασε πάρα πολύ τα όρια σου και δεν ξέρει αν θα ανταπεξέλθεις τώρα. Όχι δεν θα ανταπεξέλθεις, εάν θα δεχτείς. Εσύ λες με τους 4 ράβδους ότι εγώ αυτή την επανασύνδεση την περιμένω και έχω ζητήσει και από τον φύλακα άγγελό μου με την αρχαγγελική πύλη 11 και 11, έχεις κάνει ευχές κάτω από τέτοια πύλη, να επιστρέψεις στο σπίτι, να επιστρέψεις στο γάμο, στην οικογένεια, στην σχέση κτλ. Και να έχουμε μια σταθερότητα από την αρχή και να είμαστε πια ο ένας για τον άλλον. Μας λέει ότι τώρα αυτή τη στιγμή αυτός ο άνθρωπος έχει τη φιλοδοξία να είμαστε μαζί, παίρνει τις αποφάσεις του, εσύ τι λες εδώ? Εσύ λες με τον ακόλουθο κυπέλλον ότι λειτουργήσες μέχρι τώρα ανώριμα, δεν μπορείς να διαχειριστείς τέτοιες σοβαρές καταστάσεις, το παραδέχεται αυτό το άτομο, ιδιαίτερα αν είναι ιχθύς. Παραδέχεται λοιπόν ότι η απόσταση τον έκανε ή την έκανε να αρχίσει να σκέφτεται την ιστορία σας. Εσύ από την άλλη λες ότι εγώ χρειάστηκε να επιστρατεύσω όλη μου τη δύναμη. Αυτό το άτομο το ξέρει ιδιαίτερα αν είναι λιοντάρι και εσύ βγαίνεις με τα 15 άκτινα ότι θέλεις το απόλυτο. Θέλεις κάτι που να είναι απόλυτο και επίσης έβαλες στη ζωή σου εσύ καινούρια πρόσωπα και πιστεύεις ότι είναι και οι φύλακες άγγελοι σου αυτά τα καινούρια πρόσωπα και καλά κάνεις γιατί έτσι είναι. Και λες αυτόν τον άνθρωπο για την σοφία που απέκτησες όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Αυτός λοιπόν μας λέει ότι ναι, θυσίασε την αγάπη σας. Εσύ λες ότι είχες πάρα πολύ εγωισμό και δεν είχες θάρρος για να το κάνεις στο παρελθόν αυτό που έπρεπε να κάνει μεταξύ σας, δεν είχε τη δύναμη και κοιτούσε μόνο τη δική του καλοπέραση, την δική του εικόνα, τη δική του ζωή. Σας κατέστρεψε λοιπόν, αλλά δεν είχε την κατάσταση στα χέρια του αυτό το άτομο και λέτε ότι αυτό που δείχνατε, ρε παιδί μου, δεν ήταν η αλήθεια σας. Εσείς από την άλλη λέτε ότι εγώ θέλω και προσπαθώ να βρω το θάρρος να διαχειριστώ αυτή την κατάσταση. Μάλιστα. Okay. Λοιπόν, 2 κύπελα και για τους δυο σας. Το αγόρι λέει το κορίτσι να μην παρατήσει να παλεύει. Μία διαφορετικότητα βλέπουμε εδώ. Τα καρμικά έχουν διαφορετικότητα που παλεύουν για να τη φτιάξουν να είναι ίδιοι. Δηλαδή, ένα καρμικό έχει ίδια στοιχεία, ναι μεν, αλλά τον βρίσκει συνήθως στην πιο ανώριμη του φάση των άλλων. Δηλαδή, πρέπει να δουλέψει κάποια στοιχεία του, να ανεβάσει πιο πολύ την δόνηση. Και έτσι εδώ αυτό το αγόρι, ειδικά το αγόρι, λέει στο κορίτσι ότι εγώ δεν θέλω να σταματήσεις να παλεύεις για μένα, σε σέβομαι και έχουμε και στενό δέσιμο μεταξύ μας. Εσύ λες με τους 7 ράβδους δεν σταματάω να παλεύω και είπαμε ότι η 7 ράβδη είναι μια πολύ ισχυρή κάρτα γιατί είναι ένας τύπος ο οποίος όντως παλεύει κάτω από αντιξοότητες και πολλές δυσκολίες φυσικά και προσπαθεί να προστατεύσει τη θέση του, εσύ δηλαδή προσπαθείς να προστατεύσεις τη θέση σου και τι άλλο, και δείχνει ότι έχεις και επιμονή τώρα πια, δείχνεις πολύ μεγάλη επιμονή για αυτή τη μάχη που κάνεις, που δίνεις και ξέρεις τώρα πια ότι το βαθμό δυσκολίας που έχει αυτή η κατάσταση. Με τα 5 πεντάκτηνα
βρίσκομαι, λέει, σε πάρα πολύ δύσκολη οικονομική θέση. Τα μετράω από εδώ, τα μετράω από εκεί, αν θα έφευγα από εκεί που βρίσκομαι, δεν θα μπορούσα να τα καταφέρω οικονομικά. Για να δούμε τι λες εσύ εδώ. Με τον ακόλουθο ξυφό, λες, την παρακολουθώ τη ζωή σου, τα περισσότερα πράγματα τα ξέρω, έχω κάποιες ιδέες για σένα, ακόλουθος ξυφών, θα προσπαθήσουμε να προσαρμοστούμε σύμφωνα με τα δεδομένα που έχουμε, λες εσύ, και θα προσέχουμε και θα είμαστε σε επιφυλακή, ίσως σπουδάσω κάτι, ίσως σπουδάσεις κάτι, γενικά ίσως κάνεις κάποια εκπαίδευση, εκπαιδευτείς σε κάτι καινούριο, για να καταφέρουμε να παλέψουμε με πράγματα παραπάνω. Με τα 6 πεντάκτηνα δείχνει, μας λέει αυτό το άτομο ότι θέλει την επανασύνδεση, 6 πεντάκτηνα από κάτω, 6 ξύφοι από πάνω, βλέπεις τώρα τι γίνεται, πολλά εξάρια, πολλά οχτάρια, κοίταξε, λες εσύ εδώ ότι εγώ έχω αποδεχτεί τα μαθήματά μου, έχω αρχίσει να αλλάζω, έχω μετακινήσει τις σκέψεις μου, μπορεί να μετακινήθηκα και στην κυριολεξία, γενικά όμως έχω πάρει απόσταση από όλους και από όλα και πιο πολύ πήρα ενέργεια λόγω ότι έμαθα και κατάλαβα τι συμβαίνει με τα μαθήματα. Με τα 6 ξύφη λες επίσης ότι εγώ περιμένω να μετακινηθείς και να έρθεις κοντά μου από όπου και να είσαι, για να μπούμε σε ένα καινούριο ταξίδι ζωής. Με τα 10 ξύφη λέει αυτό το άτομο, ξέρω ότι σε πρόδωσα, αλλά τώρα συνεργάζομαι με έναν πνευματικό ή τέλος πάντων συνεργάστηκα με κάποιον που με βοήθησε να καταλάβω ότι είναι όλο αυτό για να καταφέρουμε να είμαστε μαζί. Δουλεύω τον εαυτό μου πάρα πολύ. Άρα αυτός ο άνθρωπος όντως μπορεί να είδε κάποιον πνευματικό. Με τα 7 κύπελα μας λέει και εσύ εδώ πρέπει να είδες κάποιο πνευματικό. Με τα 7 κύπελα μας λέει ότι προσπαθώ να βγω από μία φυλακή που έχω βάλει τον εαυτό μου και έχω αναποφασιστικότητα. Ναι, γιατί ο βασιλιάς πεντάκτηνων, εάν δεν ξέρει τι του γίνεται, η αλήθεια είναι ότι... δες εδώ κάρτα. Οι εραστές. Συγκλονιστικό. Τέλος πάντων και με το βασιλιά πεντάκτηνων, ποιος είναι ο βασιλιάς πεντάκτηνων, υπάρχει εκεί ο Αιγόκερος, υπάρχει ο Παρθένος, ο Ταύρος. Αυτοί και οι τρεις όταν είναι ανώριμοι έχουν κάτι εθισμού σε ό,τι αφορά το χρήμα και σε ό,τι αφορά το χρήμα ό,τι συνεπάγεται με αυτό μπορεί να φτάσουν και στα άκρα να διαχειρίζονται χρήματα τα οποία μπορεί να έχουν να κάνουν με κάτι το οποίο δεν είναι σωστό. Άρα μιλάει για εθισμούς, για χρήματα τα οποία ήρθαν με περίεργο τρόπο στα χέρια αυτού του ανθρώπου και γενικά δείχνει ότι είχε προσήλωση προς τα οικονομικά και όχι προς την αγάπη. Τώρα όμως τι μας λέει ο βασιλιάς πεντάκτηνων, μάλλον λες εσύ ότι εγώ σε θέλω τέλειο, σε θέλω σύντροφο, θέλω να σε έχω εμπιστοσύνη, να νιώθω ένα είδος ασφάλειας σε σχέση με εσένα και να με προστατεύεις, λες εσύ, βασικά να προστατεύεις τη σχέση από αυτά τα λάθη που έγιναν στο παρελθόν. Με τους 8 ράβδους λέει αυτό το άτομο ότι θα κάνει πάρα πολύ γρήγορη επικοινωνία, θα έρθει γρήγορα κοντά σου. 8 ράβδοι, έχω και το οχτάρι εδώ που είναι της δύναμης, είναι η κάρτα της ισχύως εδώ, δες εδώ τι ωραία κάρτα. Βλέπεις ότι το περιμένεις αυτό το άτομο, σκέφτεσαι, προσεύχεσαι και αυτό το άτομο έρχεται. Άμα θα δεις τη ματιά του λιοντεριού θα καταλάβεις πάρα πολλά πράγματα. Πόσο μετανιωμένο και λυπημένο είναι αυτό το πρόσωπο λόγω των βλακιών που έχει κάνει. Μάλιστα. Με τον άσο των ξυφών λες εσύ ότι εγώ, αυτό που λέμε πάντα, ότι θέλω μια αλήθεια εδώ πέρα, ένα ξεκαθάρισμα. Και είναι και ο άσος του Αρχαγγέλου και λέει ότι θα σου πει την αλήθεια αυτό το άτομο, δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Και επάνω πέφτει από σένα η μεγάλη ιερία. Η μεγάλη ιερία είναι ότι έχω λάβει, λες εσύ, την ιερή γνώση, καταλαβαίνω τι συμβαίνει, έχω ανεβάσει
πάρα πολύ τη θηλυκή μου ενέργεια. Γνωρίζω ακριβώς το λόγο που βρίσκομαι εδώ και παλεύω, το γνωρίζεις ακριβώς, δηλαδή σου έχει δείξει τα στοιχεία, βλέπεις σημάδια. Εδώ σίγουρα πρέπει να βλέπεις σημάδια, αν δεν βλέπεις σημάδια έχουμε λίγο πρόβλημα. Με τα 2 ξύφη αυτό το άτομο έχει πολύ καιρό που προσπαθεί και ζυγίζει τα πράγματα για να πάρει αποφάσεις. Γράφει κάτι μηνύματα στα mail, στο messenger, δεν το στέλνει, περιμένει από σένα. Είναι σαν να λέει ρε παιδί μου ότι αφού δεν άμα με ήθελες θα έστελνες μηνύματα. Η αλήθεια είναι ότι έτσι πρέπει να σκέφτεται και όταν θα είναι σε αυτή τη διαδρομή η σκέψη μετά θα αρχίσει να λέει ότι όχι, εγώ πρέπει να στείλω, εγώ είμαι ο άντρας, κατάλαβες, εγώ πρέπει να κάνω την κίνηση. Ενώ τώρα επειδή τον είχες κακομάθει, περιμένει και επειδή δεν στέλνεις μήνυμα μπερδεύεται, σου λέει ότι δεν με θέλεις. Δεν θα το φοβηθείς αυτό. Δεν θα το φοβηθείς καθόλου. Okay. Πάμε λοιπόν πάνω στα 2 ξύφη να δούμε εσύ τι στάση κρατάς εδώ. Αυτό το άτομο είναι σε διλήμματα, για να δούμε εσύ τι κάνεις, θα στείλεις μήνυμα, τι θα κάνεις. Εσύ με τα 7 πεντάκτηνα πιστεύεις ότι έχεις τη βάση για να έρθει αυτός ο άνθρωπος και ας περάσει και καιρός λες, γιατί πρέπει να έρθει αυτός και τότε είναι εγώ θα δω ότι όλη αυτή η δουλειά που έχω κάνει ήρθε η ώρα να πάρω τα δώρα μου, ήρθε η ώρα να δω τι γίνεται, άρα δεν μπορώ να κάνω λες εσύ εγώ την κίνηση, γιατί θα είναι σαν να μην έχω κάνει κάτι και δεν θα πάρω τους καρπούς από όλη τη δουλειά που έχω κάνει. Οπότε δεν μπορώ λες εσύ να γυρίσω πίσω, περιμένω από σένα την κίνηση. Αυτό το άτομο όμως δηλιάζει για να κάνω λέει εγώ κίνηση. Πώς να κάνω επειδή δεν βλέπω από σένα κάτι. Καταλαβαίνεις, παθαίνει σύγκριο. Για να δούμε. Με τους 6 ράβδους λέει για σένα ότι αν θα πετύχεις, παρόλο ότι λέει αυτός ο άνθρωπος, μη σταματήσεις ποτέ, γιατί λέει έχεις πια ή χρειάζεται να δυναμώσεις και να έχεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου και εδώ πέρα μπορεί να συγκρούονται τα εγώ σας, ποιος θα πάρει, ποιος θα κάνει, ξέρεις, αλλά εάν κρατήσεις τη θέση σου θα πάρεις ανταμοιβή, θα κερδίσεις και θα νιώσεις πάρα πολύ περήφανος για τον εαυτό σου, για αυτή τη δικαίωση που έρχεται, θέλει να σε δικαιώσει, για να δούμε, για αυτή τη δικαίωση με τα 6 πεντάκτηνα ακριβώς να γίνουν κύκλοι, να γίνουν κύκλοι και να δικαιωθείτε και να έρθει πίσω αυτός ο άνθρωπος με μια ισορροπία, μία κάρτα που μας λέει για το ότι θα δώσει ο ένας, ό,τι δώσει ο ένας αυτό θα πάρει και με τους 3 ράβδους είμαστε στη φάση, φύγαμε από τα 2 πεντάκτηνα, στο μέλλον φεύγουμε και πάμε στους 3 ράβδους που έχουν να κάνουν ακριβώς με το μέλλον μας και το τι αφήνω πίσω, τι παίρνω μαζί μου σε κάτι που με περιμένει στο μέλλον που είναι συγκλονιστικό, όπως και να έχει. Όποια απόφαση και να πάρεις εδώ, το μέλλον σου θα είναι συγκλονιστικό. Σε περιμένουν πάρα πολύ όμορφα γεγονότα, ενέργεια φωτιάς, 3 ράβδοι, ένα κρυάρι εδώ. Γενικά δείχνει ότι σιγά σιγά έχεις πάρει τις αποφάσεις σου, βρίσκεσαι σε μια τέτοια φάση. Λες ότι εγώ τις πήρα τις αποφάσεις μου, περιμένω να δω και από σένα τις κινήσεις σου, τι θα κάνεις, αλλιώς φεύγω. Περιμένω απλά να ισορροπήσεις. Βέβαια δείχνει εδώ το άλλο άτομο με τα 6 πεντάκτηνα ότι θα έρθει, γιατί είπαμε ό,τι δώσεις σε αυτή την ιστορία θα το πάρεις πίσω. Και όπως σου είπα δείχνει ότι θέλει να έρθει και θα δείξεις πάρα πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στο σύμπαν που σε έχει βοηθήσει. Βασικά δείχνει και τους δυο σας να μάθατε τώρα πια να μοιράζεστε και οι δύο τη λέξη αγάπη, δηλαδή ο καθένας από την δική του πλευρά να έχει αντιληφθεί πλήρως τι σημαίνει αυτή η λέξη αγάπη, να στηρίξετε το ένα στον άλλον και να δημιουργήσετε μια κοινότητα η οποία θα σας βοηθήσει, αλλά θα βοηθήσετε και εσείς τους εαυτούς σας για να μπορέσετε να πάτε σε ένα μέλλον, όπως είπα λίγο πριν, το οποίο μέλλον αυτό να έχει μόνο καλά. Η ζωή μας είπαμε είναι καρδιογράφημα, δεν θα είναι όλα τραλαλά και τραλαλό,
αλλά σε ό,τι αφορά την αγάπη θα έχει μια πάρα πολύ όμορφη βάση και θα είναι στο δικό σας χέρι να την αναπτύσσετε συνέχεια και να φύγετε από τις ανισορροπίες τύπου 8 κύπελα και 2 πεντάκτηνα, από τις δειλίες, από τους φόβους και από, όλα αυτά από όλα αυτά να μην καταφέρνετε να έχετε ισορροπία. Εγώ εύχομαι και βλέπω 6 ξύφη, 6 πεντάκτηνα, επιστροφή με αλλαγές, αλλαγμένοι και οι δύο. Με τα 3 πεντάκτηνα βλέπω ότι συνεργάζεστε εδώ πέρα με κάποιον πνευματικό, ψυχολόγο, δεν ξέρω τι χρειάζεστε εσείς, ότι νιώθετε ότι χρειάζεστε. Βλέπω μέσα από όλα αυτά τη δύναμη που παίρνετε και θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε ένα like, ένα σχόλιο, πάτα ένα hype, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Και αν κάνεις εγγραφή, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα που ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram Ταρομάνια, κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook Ταρομάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Ακόμη μία φορά λοιπόν έχουμε εδώ την ενέργεια της επανασύνδεσης και ακόμη μια φορά έχουμε την ενέργεια που το σύμπαν σε βάζει σε διαδικασία να παλέψεις και να παλέψει αυτό το άτομο για να νιώσετε και οι δύο την αξία της σχέσης, την αξία της ενέργειας που έχει αυτή η σχέση. Σας ευχαριστώ θερμά.